Ακόμη και αυτά στο κυβερνητικό στρατόπεδο είναι περιζήτητα. Δεν αναμένουμε την απάντηση του κυρίου Παρασκευόπουλου και του κυρίου Βούτση, τους οποίους πρωτίστως αφορούν οι διαπιστώσεις του κυρίου Πανούση. Τόσο το άρθρο όσο και η συζήτηση και εδώ επιβεβαιώνει ότι αξιοποιούνται ομάδες και ενέργειες οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με το εργατικό λαϊκό κίνημα και αξιοποιούνται για να νομιμοποιείται επί της ουσίας συλλογική νόμος και τάξη. Ως αρθογράφος, ο κύριος Πανούσης μιλάει σωστά. Ως αρμόδιος υπουργός όμως πρέπει να επιλέξει. Ή θα συνταχθεί με όσα καταγγέλει, βάζοντας σε κίνδυνο την ασφάλεια των πολιτών, ή θα παραιτηθεί καταγγέλλοντας τον ΣΥΡΙΖΑ. Τα κόμματα του τίποτα, από τον ΣΥΡΙΖΑ μέχρι τη Νέα Δημοκρατία, είναι απολύτως συνυπεύθυνα για την καταστροφή του κοινωνικού ιστού της χώρας και την παντελή έλλειψη δημόσιας ασφάλειας. Βήμα FM 99,5. Άνοιξε το βήμα σου. Στη Σουηδία, η σκληρή φύση δεν αποτελεί είδηση, αλλά απλή καθημερινότητα. Και έτσι θέλουμε να την αντιμετωπίζει και το αυτοκίνητό μας. Ίσως γι' αυτό μιλάνε όλοι για τη μυθική ποιότητα και αντοχή των Volvo. Επειδή ξέρουν πως τα Volvo είναι φτιαγμένα για να αντέχουν τη Σουηδία. Και αν μπορούν να αντέξουν σε τέτοιες συνθήκες, μπορούν να αντέξουν παντού. Volvo.